Λοιπόν, αυτό το κομμάτι θέλω να το ακούσετε πολύ προσεκτικά. Λέει παντού εικόνες με τραβάνε κοντά τους να'ρθω. Μου τις πλασάρουνε γαλά μα δεν τις χάφτω. Και μετά με λένε κάφρο. Επειδή ότι νιώθω γράφω. Εικόνες με τραβάνε κοντά τους να'ρθω. Μου τις πλασάρουνε γαλά μα δεν τις χάφτω. Και μετά με λένε κάφρο. Επειδή βλέπω εικόνες, παγώνουν την καρδιά μου σαν χειμώνες. Ουρωμένος νιώθω σε ένα αμάξι χωρίς ρόδες. Τόδες μας παρακολουθούνε με οθόνες. Ελέγχουνε τη μάζα, στα μυαλά φυτεύουν μόδες. Κι όλοι ακολουθάνε, κι όλα καλά θα πάνε. Τυφλά μπροστά χωρίς να ξέρουνε που πάνε. Με κοιτάνε περίεργα που δεν ακολουθώ σε μια παράσταση που το έργο είναι βουβό. Το χρήμα στις τσέπες μου ποτέ αρκετό. Μα θα μοιραστώ με φίλους μου τα 10 μου ευρώ. Τι να πω, γύρω μου με θεωρούν τρελό. Όλοι αγαπάνε το χάρτινο Θεό. Θεέ μου σε παρακαλώ, στείλε μου λεφτά. Γέμισε τις τσέπες μου με λίγα μετρητά. Δεν γαμιέστε, δεν προσεύχομαι για λεφτά. Πάνω απ' όλα την υγεία μου και να με καλά. Γιατί δεν ξέρεις αύριο τι σου ξημερώνει. Ζούμε όλοι μαζί μα πεθαίνουμε μόνοι. Αυτό αγχώνει. Γι' αυτό κράτα την πισινή σου. Μην αφήσεις κανένα που στην να σβήσει τη φωνή σου. Είναι δική σου ευθύνη τι θα γίνει το παιδί σου. Αγρίμη η αγγελούδη στην κόλασή σου. Λοιπόν κοιμήσου ήσυχα και μην ανησυχείς. Το κράτος σε ποτίζει με φόβους για να μηνθείς. Με ειδήσεις έτσι σου λένε το πως θα ζήσεις. Έτσι σου λένε την αγαπάς, την να μισήσεις. Πνίγεσαι και δεν σου δίνουν χέρι να κρατήσεις. Σκέψου το καλά όταν ξαναπάς να τους ψηφίσεις. Εικόνες με τραβάνε κοντά τους να'ρθω. Μου τις πλασάρουνε καλά μα δεν τις χάφτω. Και μετά με λένε κάφρο. Επειδή ότι νιώθω γράφω. Εικόνες με τραβάνε κοντά τους να'ρθω. Μου τις πλασάρουνε καλά μα δεν τις χάφτω. Και μετά με λένε κάφρο. Επειδή μικρά παιδιά στη γειτονιά ζουν ανάμεσα σε θηρία. Αναρωτιέσαι μετά καταλήψεις στα σχολεία. Σε μια κοινωνία που αναγκαίο είναι το δάνειο. Και στον αέρα αναπνέουμε ουράνιο. Αύριο ίσως να πεινάσουμε εσύ κι εγώ. Και η εκκλησία να μην ξέρει τι έχει από χρυσό. Δεν είμαι Άγιος, μα εσείς δεν έχετε ιερό. Στο τέλος θα βαφτίσετε πετρέλαιο το νερό. Κι εγώ εντάξει, είμαι απλά μια φωνή στα βολεμένα τους αυτιά. Ποτέ δεν θα ακουστεί μα υπάρχει πρόβλημα. Οι ρόλοι έχουν αντιστραφεί τώρα. Οι τράπεζες πήραν το ρόλο του ληστή και εσύ το θύμα. Σε κλέβουνε νόμιμα κάθε μήνα. Καλή βιτρίνα, ναι, σε πολύ καλή παγίδα. Δουλεύεις μια ζωή σαν σκυλί. Γιατί για να σου πει πρωτοψάλτη μια καινούρια αρχή. Που την είδες εσύ την καινούρια αρχή. Άμα το πάρεις το γαμίδι το χρωστάς μια ζωή. Κι αν δεν προλάβεις να πληρώσεις ξέρεις τι ακολουθεί. Η γνωστή συνταγή, εισαγγελέας τεκελή. Γι' αυτό λοιπόν ντροπή σε όλους τους γαμημένους, καταξιωμένους καλλιτέχνες, δημοσιογράφους και ηθοποιούς που κάνουν διαφημίσεις για τράπεζες την ώρα που ο κόσμος πεινάει. Παντού εικόνες με τραβάνε κοντά τους να'ρθω. Μου τις πλασάρουνε καλά μα δεν τις χάφτω. Και μετά με λένε κάφρο. Επειδή ότι νιώθω γράφω. Εικόνες με τραβάνε κοντά τους να'ρθω. Μου τις πλασάρουνε καλά μα δεν τις χάφτω. Και μετά με λένε κάφρο. Επειδή ότι νιώθω γράφω.